Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο το οποίο θα κάνουμε μαζί. Σήμερα θα κάνουμε την εγκατάσταση και σύνδεση του Google TV που είδαμε στο προηγούμενο βίντεο. Είμαι ο GreekGR της καρδιάς σας και εσείς μην παραλείψετε να εγγραφείτε στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι για να μπορείτε να παίρνετε ειδοποιήσεις για οτιδήποτε καινούριο ανεβαίνει. Στην οθόνη που βλέπαμε όλοι τώρα, βασικά να σας τα πάρω λίγο από την αρχή. Έχω συνδέσει το Google TV στον ενισχυτή του home cinema που έχω. Το έχω συνδέσει στην HDMI θύρα που έχει από πίσω. Με το που του συνέδεσα στο ρεύμα αυτό, το άνοιξε και έκανε το update που είδατε στην οθόνη να φαίνεται, που έγραφε installing update. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε μαζί όλη τη διαδικασία. Όπως βλέπετε στην οθόνη επάνω δεξιά έχει αναγνωρίσει και το HDR και το Dolby Vision, είναι δηλαδή αυτό που μας δίνει κατευθείαν το streamer. Εδώ είναι ό,τι θα δούμε αυτή τη στιγμή από την αρχή, η πρώτη εικόνα της εκκίνησης. Εγώ έχω συνδέσει, βασικά έχω περάσει στο τηλεχειριστήριο και τις μπαταρίες και σε αυτό έχει ανάψει ένα μικρό λαμπάκι το οποίο αναβοσβήνει και μειώνεται και αυξάνεται γενικότερα ο φωτισμός του. Η τηλεόραση και το Google TV έχει αναγνωρίσει το τηλεχειριστήριο ότι έχει συνδεθεί και έχει μπαταρίες, άρα το έχει αναγνωρίσει κατευθείαν για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Και επίσης έχω εγκαταστήσει στην συσκευή μου την εφαρμογή που έλεγε η Google, το Google Home νομίζω, κάπως έτσι λέγεται. Στην αρχική μου οθόνη πάντως γράφει Home. Εδώ πέρα λοιπόν ζητάει να εγκαταστήσω το email μου, να το περάσω δηλαδή για να μπορέσει να κάνει την ενεργοποίηση της συσκευής. Πάμε λοιπόν να το περάσουμε. Έχω λοιπόν περάσει εγώ εδώ πέρα τα στοιχεία μου email και κωδικό. Πατάω Next. Άρα πάμε να δούμε τι θα κάνει. Τέλεια. Έχω βάλει λάθος το κωδικό. Έχει γίνει λοιπόν αποδεκτός ο κωδικός, οπότε εδώ πέρα εμένα μου ζητάει να περάσω το δεύτερο βήμα ταυτοποίησης για να αποδεχτώ την όλη διαδικασία από τη συσκευή μου και προχωράμε να δούμε τι μας δείχνει από εδώ και πέρα. Άρα λοιπόν αυτοί είναι οι όροι χρήσης, τους οποίους προφανώς πρέπει να αποδεχτούμε για να μπορέσει να γίνει χρήση της υπηρεσίας. Εδώ πέρα μας ζητάει άδεια για να βλέπει την τοποθεσία και allow Google and apps with your permission. Ωραία, να δώσουμε δηλαδή τη δυνατότητα στην Google και στις εφαρμογές να χρησιμοποιεί την τοποθεσία μας σύμφωνα με το Wi-Fi και αυτά προφανώς η Google τι άλλο θα μπορούσε να κάνει, θα τα χρησιμοποιήσει ανώνυμα για να βελτιώσει την τοποθεσία. Help improve Chromecast. Όχι. Recommendations, προτάσεις δηλαδή από το Google TV, το οποίο βλέπει την δραστηριότητά μας σε όλη την Google για να βελτιώσει τις προτάσεις σε μας. Services and privacy. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα μας ζητάει stay in the know, stay up to date on Google's hardware products and related features. Όχι, ευχαριστούμε, δεν θέλουμε να παίρνουμε ενημερώσεις. Συνεχίζουμε στην επόμενη οθόνη και μας δείχνει το κουμπάκι του Google Assistant, είναι δηλαδή αυτό επάνω δεξιά, το οποίο μπορούμε να πατήσουμε και να μιλήσουμε στο τηλεχειριστήριο για να μπορούμε να ζητήσουμε από την Google να μας κάνει κάποιες προτάσεις ή να παίξει κάποια επεισόδια ή οτιδήποτε. Πατάμε το συνέχεια. Αναζήτηση σε όλες τις εφαρμογές τηλεόρασης που έχουμε. To do this, allow it to share your requests with your TV's apps. Θα το βάλω no thanks αυτή τη στιγμή, αλλά φαντάζομαι ότι θα μπορώ να το αλλάξω οποιαδήποτε στιγμή μέσα. Και μας δείχνει εδώ πέρα ποιες υπηρεσίες θέλουμε να επιλέξουμε. Αυτό θα βοηθήσει να προσωποποιήσουμε την εμπειρία μας στο Google TV. Προφανώς πέρα από το YouTube μπορούμε να επιλέξουμε όποια υπηρεσία από αυτές που βλέπετε εδώ πέρα επίσης είναι διαθέσιμη. Εγώ αυτή τη στιγμή θα επιλέξω αυτές που με ενδιαφέρουν άμεσα, δηλαδή Apple TV, Prime Video, Netflix. Το YouTube δεν μπορώ να μην το έχω επιλεγμένο. Από ό,τι βλέπω υπάρχουν και αυτές εδώ οι επιπλέον επιλογές, ESPN, Crunchyroll, Rakuten Viki, YouTube Music, Spotify. Σαφώς αυτό, επειδή έχει και το App Store της Google, θα μπορούμε να επιλέξουμε και επιπλέον εφαρμογές. Επιλέγουμε λοιπόν την επιβεβαίωση. Μας δείχνει εδώ πέρα το πώς μπορούμε να ελέγξουμε τον ήχο και να ενεργοποιούμε και να απενεργοποιούμε το Chromecast. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε το τηλέφωνό σας, τις φωνητικές συντολές ή συμβατές οθόνες, συσκευές για να ελέγξετε την ενέργεια, δηλαδή το να ανοίξει ή όχι η συσκευή και τον ήχο, ή αν θέλετε να αλλάξετε τα κουμπιά, ανοίξτε τα Chromecast settings σε αυτήν την συσκευή αργότερα. Αν πατήσουμε setup remote, τι μας δείχνει? To setup volume controls, choose what you'll use to play sound. Θα βάλω εγώ τον ενισχυτή. Μας ζητάει εδώ πέρα να επιλέξουμε την μάρκα του ενισχυτή. Ωραία. Θα ακούσετε μουσική στο επόμενο βήμα. Αν δεν μπορείτε να το ακούσετε, βεβαιωθείτε ότι ο ήχος
στον ενισχυτή σας είναι ανοιχτός. Εγώ θα ανεβάσω λίγο την ένταση, όπως βλέπετε θα το φτάσω στο 46, πατάω το επόμενο. Η μουσική ακούγεται και τι μας λέει. Σημαδέψτε με το χειριστήριο του Chromecast στον ενισχυτή σας και πατήστε τα κουμπιά που είναι στο πλάι για την αυξομοίωση του ήχου. Με αυτό θα πρέπει να δούμε κατά πόσο μπορούμε να αυξομοιώσουμε τον ήχο. Για να δούμε. Ναι, το κάνει κανονικότατα. Αυτό είναι πάρα πολύ βολικό, μπορώ να πω. Οπότε επιλέγουμε στην ερώτηση που μας κάνει κατά πόσο τα κουμπιά δουλεύουν το ναι. To set up the power button, choose your TV brand. Ωραία. Άρα εδώ αυτό είναι για να ανοιχοκλίνουμε εκτός από το Google TV και την τηλεόραση. Επιλέγουμε την τηλεόραση. Εάν πατήσουμε το κουμπί που κλείνει και ανοίγει μία φορά, press once, the TV should turn off. Μετά πρέπει να περιμένω τουλάχιστον 8 δευτερόλεπτα, να μην πατήσω οποιοδήποτε κουμπί και να πατήσω μετά ξανά το ίδιο κουμπί για να ξανανοίξει η τηλεόραση. Για να το δοκιμάσουμε. Ωραία, το πιάσε. Η τηλεόραση λοιπόν έκλεισε. Άρα τώρα θα πρέπει εγώ να μετρήσω τυπικά 8 δευτερόλεπτα, ούτως ώστε να μπορέσω να ξανανοίξω την συσκευή. Περάσανε. Πάμε λοιπόν να το ξανανοίξουμε. Το έπιασε. Μας πάει λοιπόν στην επόμενη οθόνη. Ναι, τώρα μας ρωτάει αν το κουμπί λειτουργήσε. Λειτουργήσε. Και τώρα μας λέει ότι το τηλεχειριστήριο είναι έτοιμο. Πατάμε το επόμενο. Εδώ πέρα λοιπόν μας δείχνει ότι εγκαθιστά τις εφαρμογές. Εγώ να τονίσω εδώ πέρα ότι η συσκευή είναι συνδεδεμένη με καλώδιο Ethernet. Το συνέδεσα δηλαδή όπως σας ανέφερα ότι θα το συνδέσω στο unboxing. Έχω συνδέσει λοιπόν το Google TV απευθείας στον ενισχυτή. Έχω συνδέσει στο Google TV το hub που σας έλεγα ότι έχω από τη Satechi, το οποίο αντικατέστησα με το Hutu που αγόρασα. Σε αυτό έχω συνδέσει το καλώδιο του ρεύματος και επίσης έχω συνδέσει το καλώδιο το Ethernet. Έτσι έχω καλύτερη αποκρισιμότητα της συσκευής, μικρότερο buffering δηλαδή, και σαφώς πιάνω την ταχύτητα που μπορεί να προσφέρει το καλώδιο, κάτι που είναι δηλαδή καλύτερο, πιο σταθερό, πιο γρήγορο σε όλα. Άρα λοιπόν εδώ πέρα μας λέει ότι το Chromecast με Google TV είναι έτοιμο και να ξεκινήσουμε την αναζήτηση. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα που βλέπουμε είναι το interface. Επάνω μας δείχνει τις εφαρμογές. Κάτω εδώ πέρα μας έχει επιλογές από το Google Play News, Movies και TV, τα οποία αυτά προφανώς εάν θέλουμε να τα δούμε ή να δούμε κάποιο, αν μπούμε ας πούμε τώρα εδώ στο The Little Things, θα πρέπει να πληρώσουμε. Μας δείχνει να παίξουμε το trailer, μας λέει αν θέλουμε να το αγοράσουμε στα 19 ευρώ ή γενικότερα στην τιμή που έχει ή να το βάλουμε στη watch list. Από κάτω έχει μια μικρή περιγραφή. Μας δείχνει σαφώς ότι είναι σε 4K, σε HDR, μας δείχνει ότι έχει υπότιτλους και παίζει σε Dolby Vision. Περίληψη τα πάντα, αντίστοιχα από κάτω μας λέει κάποια σχετικά με αυτή την ταινία, δηλαδή κάποιες άλλες ταινίες, κάποιες προτάσεις. Μας δείχνει μετά από κάτω κάποια βίντεο από το YouTube, τα οποία μπορούμε να βάλουμε να παίξουμε. Δεν έχει κάποια άλλη πρόταση. Και από εκεί και πέρα μπορούμε να πάμε να πατήσουμε το Netflix. Και ξεκινάει κατευθείαν εδώ πέρα η εφαρμογή. Ωραία. Πάμε τώρα με το που ανοίξει το Netflix να το κλείσουμε για να ανοίξουμε και τις υπόλοιπες εφαρμογές να το δούμε. Ωραία. Άρα πάμε εδώ έξοδος. Μπορούμε να ανοίξουμε το Prime Video αντίστοιχα. Εδώ πέρα δεν ξέρω αν θα ζητήσει κάποια στοιχεία για να με συνδέσει. Υποθέτω πως ναι, ωραία. Τα ζητάει τα στοιχεία κανονικά. Εγώ δεν έχω συνδεθεί ακόμα, αλλά εδώ πέρα μας αφήνει το Prime Video να μπούμε και να κάνουμε μια αναζήτηση για να δούμε τι σειρές, ταινίες και τα πάντα έχει. Πάμε λοιπόν αυτό να το κλείσουμε. Ωραία. Αντίστοιχα, εδώ μπορούμε να ανοίξουμε το Apple TV Plus. Που αυτός, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, είναι και ο λόγος για τον οποίο αγοράστηκε το συγκεκριμένο, γιατί έχω συνδρομή και θέλω να βλέπω το περιεχόμενο που μου δείχνει. Από εδώ λοιπόν μπορούμε να ξεκινήσουμε να βλέπουμε το περιεχόμενο και όπως μπορείτε να δείτε εδώ, έχοντας συνδεθεί στο Netflix, από κάτω μου δείχνει κάποιες προτάσεις για να δω. Ουσιαστικά αυτά είναι κάποιες σειρές τις οποίες εγώ έχω ξεκινήσει. Το έχει τραβήξει αυτό κατευθείαν μέσα από το προφίλ το οποίο επέλεξα και μου δίνει εδώ πέρα τη δυνατότητα να μπορέσω να συνεχίσω να τα βλέπω. Υποθέτω αντίστοιχα ότι το ίδιο θα κάνει και στο Prime Video και στο Apple TV Plus. Πάμε όμως αν είναι για να το δούμε και να βεβαιώσουμε να συνδεθώ στο Prime Video για να τσεκάρουμε και να ελέγξουμε αν το ίδιο θα κάνει και στις υπόλοιπες δύο υπηρεσίες. Επιλέγουμε λοιπόν ότι θέλουμε να συνδεθούμε. Εγώ λοιπόν εδώ πέρα διάβασα το QR code που είχε στην οθόνη. Άνοιξε κατευθείαν την εφαρμογή του Prime Video στην συσκευή του κινητού.
και από εκεί και πέρα με συνέδεσε κατευθείαν στην αντίστοιχη υπηρεσία στην τηλεόραση. Εδώ πέρα τώρα λοιπόν φορτώνει την υπηρεσία από ό,τι καταλαβαίνω. Αυτά θα τα δείξει αμέσως μετά. Και πάμε να δούμε τώρα εάν αποσυνδεθούμε από εδώ, αν το κλείσουμε βασικά, όχι αν αποσυνδεθούμε. Αντίστοιχα κάνει και στο Prime Video εδώ πέρα. Εδώ βέβαια δίνει κάποιες προτάσεις, δεν δίνει απαραίτητα αυτά που έχουμε ξεκινήσει ούτως ώστε να συνεχίσουμε. Αυτά είναι προτάσεις, γιατί αρκετά από αυτά που βλέπετε δεν τα έχω ξεκινήσει καν. Άρα είμαστε σίγουροι ότι το ίδιο θα κάνει και στο Apple TV, αλλά θα το δούμε μαζί τώρα ούτως ώστε να είμαστε σίγουροι. Πάμε να συνδεθούμε. Επιλέγουμε ελληνικά για να γυρίσει η εφαρμογή κατευθείαν στα ελληνικά. Επιλέγουμε να συνδεθούμε. Μας δίνει επιλογές αν θέλουμε να συνδεθούμε είτε μέσω της συσκευής μας, είτε αν θέλουμε να πατήσουμε κατευθείαν να συνδεθούμε μέσα από εδώ, πατώντας κατευθείαν τους κωδικούς που έχουμε στην υπηρεσία. Εγώ επέλεξα να συνδεθώ μέσω της συσκευής μου, για να μην χρειάζεται να πατάω τους κωδικούς εδώ πέρα. Άρα λοιπόν θα κάνω ανάγνωση πάλι, σάρωση όπως λέει και στην οθόνη του κωδικού QR από την συσκευή μου, ούτως ώστε να μπορέσω αυτό να το ολοκληρώσω. Έχω λοιπόν κάνει σάρωση του κωδικού στη συσκευή, το φορτώνει εδώ πέρα. Με ρωτάει στη συσκευή μου αν θέλω να συνδεθώ σε αυτό και να το εγκρίνω. Προχωράω εγώ λοιπόν εδώ πέρα με την έγκριση. Μου δείχνει εδώ πέρα ότι γίνεται η σύνδεση και θα πρέπει κανονικά να το ολοκληρώσει και στην τηλεόραση. Ωραία, μου λέει ότι συνδέθηκα με επιτυχία, θα γίνει ανανέωση της συσκευής για να συνεχίσω. Τέλεια, το έχει αναγνωρίσει κατευθείαν. Και αυτό εδώ πέρα αντίστοιχα είναι το περιβάλλον της υπηρεσίας του Apple TV Plus. Πάμε να γυρίσουμε πίσω, να το κλείσουμε για να δούμε και εδώ αν θα εμφανίσει κάποια επιλογή από το Apple TV Plus. Όχι, από το Apple TV Plus δεν εμφανίζει καμία επιλογή, YouTube Music δεν έχω. Άρα δεν εμφανίζει λοιπόν κάποια επιλογή από οτιδήποτε, εμφανίζει μόνο από αυτά. Εδώ, όπως μπορούμε να δούμε, πέρα από τις εφαρμογές οι οποίες είναι εγκατεστημένες ήδη, μας δίνει από κάτω την δυνατότητα να συνδέσουμε οποιαδήποτε άλλη εφαρμογή θέλουμε. Εάν πάμε στο Library, μας δείχνει ότι εδώ πέρα μπορούμε να δούμε όλες τις αγορές που έχουμε κάνει, τις ενοικιάσεις, και όλες τις σειρές, ταινίες, γενικότερα το περιεχόμενο που έχουμε βάλει στην watchlist, έχουμε την αναζήτηση και αν πάμε και στο προφίλ, μας δείχνει τη δυνατότητα, μας δείχνει βασικά την ώρα, μας δίνει τις ρυθμίσεις και μέσα από τις ρυθμίσεις μπορούμε να πάμε να δούμε τις ρυθμίσεις για τα δίκτυα, τους λογαριασμούς, την ιδιωτικότητα, το display and sound. Θα το δούμε λίγο και αυτό, τις εφαρμογές, όπου εδώ πέρα μας δείχνει ποιες εφαρμογές έχουν ανοίξει ήδη. Εδώ από κάτω μας δείχνει όλες τις εφαρμογές, μπορούμε αντίστοιχα να δούμε τις εφαρμογές του συστήματος, τις άδειες που έχει η κάθε εφαρμογή, μπορούμε να δούμε τις πληροφορίες του συστήματος, τα τηλεχειριστήρια και τα αξεσουάρ. Φαντάζομαι αντίστοιχα ότι μπορούμε να συνδέσουμε και ακουστικά και τα πάντα, επιλέγοντας το pair remote or accessory. Αν δείτε λοιπόν εδώ πέρα στο networks, εμένα εδώ με έχει συνδεδεμένο με το Ethernet. Το βλέπετε, το Wi-Fi ούτως ή άλλως δεν το χρησιμοποιώ, οπότε θα το κλείσω. Από εδώ, μέσα από το σύστημα, δηλαδή μπορούμε να πάμε σύστημα να μας μεταφέρει στην καινούργια καρτέλα και να επιλέξουμε language. Από εδώ μπορούμε να επιλέξουμε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα από τις διαθέσιμες. Υποθέτω ότι έχει όλες τις διαθέσιμες γλώσσες που έχει και το κινητό, το Android. Άρα επιλέγω εγώ αυτό που θέλω. Μας τα γυρνάει όλα στα ελληνικά. Αν δούμε αντίστοιχα τον αποθηκευτικό χώρο, βλέπετε ότι ο συνολικός χώρος αποθήκευσης, ο εσωτερικός, είναι στα 4,4 γίγα, αλλά εάν έχουμε κάποιον δικτυακό δίσκο ή αν έχουμε οτιδήποτε άλλο, θα μπορέσουμε να τον διαβάσουμε κανονικά ή με το χαμπάκι που εγώ έχω συνδέσει, θα μπορέσουμε να συνδέσουμε οποιονδήποτε εξωτερικό σκληρό δίσκο. Την λειτουργία περιβάλλοντος, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι τύπου προστασία οθόνης, μάλλον κάτι τέτοιο. Εξοικονόμηση ενέργειας που μας δίνει την επενεργοποίηση της οθόνης και μας έχει εδώ πέρα τις επιλογές μέσα σε πόσα λεπτά θέλουμε αυτό να επενεργοποιείται. Έχουμε την μετάδοση, όπου μας δείχνει επιτρέψτε σε άλλα άτομα να ελέγχουν τα μέσα μετάδοσής σας, εμφανίστε μια ειδοποίηση σε όλες τις συσκευές Android. Ωραία, αυτό εδώ είναι για το Chromecast, κάπως έτσι που το λέει η Google, για να βλέπουμε κάτι στο κινητό και αν θέλουμε να το μεταφέρουμε και να το μεταδίδουμε στην οθόνη της τηλεόρασης. Στο Google TV είναι προκειμένο, για να πάει να το βλέπουμε στην οθόνη. Εδώ έχουμε το πληκτρολόγιο το οποίο θέλουμε να χρησιμοποιούμε. Υποθέτω αντίστοιχα ότι μπορούμε να συνδέσουμε οποιοδήποτε άλλο. Και εδώ εννοείται ότι επιλέγουμε αυτά που θέλουμε. Αυτό θα το ρυθμίσω μετά εγώ. Η ημερομηνία και η ώρα τα τραβάει
αυτόματα. Στις πληροφορίες λοιπόν μας δίνει ενημέρωση συστήματος υποναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων, κατάσταση, νομικές πληροφορίες, μοντέλο, έκδοση λειτουργικού και αυτά εδώ πέρα που βλέπουμε. Αν επιλέξουμε τον έλεγχο, δεν θα πρέπει να εμφανίσει κάτι, γιατί εμένα μου το τράβηξε με το που έκανε την εκκίνηση για πρώτη φορά της συσκευής. Εδώ μπορούμε να ορίσουμε και το όνομα. Ξαναγυρνάμε λοιπόν στην αρχική οθόνη. Αυτό ήταν η σύνδεση και η πρώτη εκκίνηση, να το πω έτσι, του Google TV και η σύνδεση των εφαρμογών που εγώ ήθελα. Σαφώς μπορείτε να συνδέσετε οτιδήποτε άλλο θέλετε μέσα από το κατάστημα εφαρμογών. Αυτά από εμένα. Είμαι ο GreekZR της καρδιάς σας. Εσείς μην παραλείψετε να πατήσετε εγγραφή στο κανάλι, στο YouTube και να πατήσετε και το καμπανάκι για να μπορείτε να παίρνετε ειδοποιήσεις για ό,τι καινούργιο περιεχόμενο ανεβαίνει. Να προσέχετε. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.